Πρέπει 21 βγήκε. Μμ. Βγάλαμε το απόλυτο με τον ίδιο τρόπο που σας είπα, γιατί δεν χρειάζεται να κάνετε πάλι δίκλαδη μέσα σε δίκλαδη στην 21. Ωραία. Το σπάσαμε δηλαδή το απόλυτο πάνω σε δύο απόλυτα. Ωραίος, έτσι. Το χ είναι μεγαλύτερο ίσο του 2 γιατί το χ είναι μεγαλύτερο την ίθρο 2 συν. Ωραία. Βγάλαμε το ένα απόλυτο και το άλλο απόλυτο είναι θετικό. Απλοποιείται. Ωραία. Άρα βρήκατε ότι υπάρχει το ωραίο. δεν. Δεν υπάρχει. Οκ. Ωραία. Άρα στην 21 δεν υπάρχει το όριο. Πάμε μετά στη 47. Ότι παραλέγει η Ιαννική και στο Διός άπειρο. Όταν Όχι, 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 όχι. Ανοιχτό είναι, έχει λάθος εκεί. Γιατί μηδέν είναι ο παρονομαστής. Ανοιχτό, ανοιχτό. Ωραία. Στη 47 που είναι εύκολη, θα γράψω λίγο τα αποτελέσματα και θα μου πείτε αν έχετε βρει αυτά. 2 προς π είναι το πρώτο. Αντικατάσταση κάνουμε αυτά, έτσι. Δεν μπερδευτήκατε. το πρώτο είναι δύο προσφύγει. Ναι, έβαλες ένα. Ναι. Μην είπες το φοβάμαι το πρώτο για να μπερδεύεστε. Όχι, μηδέν και άπειρο. 0 δια π. Γιατί το υπότονο πι δεύτερα κάνει 1. Το ημίτρο δεύτερα. Υπότονο πι δεύτερα κάνει 1, ναι. Το ΙΒ κάνει 1. Μπορεί το πρώτο το πι δεύτερα. Όχι. Ναι, το ημίτρο του πι δεύτερα κάνει μηδέν. Υπότονο πι δεύτερα κάνει 1. Εδώ βγαίνει αυτή η πλαγιά που μπορείς να την απλοποιήσεις αν θέλεις. Και το ΒΙ που έχει έτσι λίγο σημασία, αν το έχει βρει κανένας, θα είναι μείον 3. Το έχετε βρει το τελευταίο. Ναι. Είναι το μόνο που είναι 0 δια 0. Και μάλιστα μπορείτε να κάνετε παραγοντοποίηση, αλλά μπορείτε να θέσετε κιόλας και μετά να κάνετε παραγοντοποίηση. Μπορείτε να θέσετε Q το ημίωνο Χ. Εσείς το κάνετε παραγοντοποίηση κατευθείαν όπως είναι. Θέση. Με θέσιμο και μετά παραγοντοποίηση. Βγήκε μείον 3. Εγώ δεν έφυγα. Κατευθείαν. Μια χαρά. Ωραία. Άρα πάμε στη 48. Θα μου πείτε. 48 είναι τα αποτελέσματα που λέει κάτω. Μόνο το δεύτερο δεν μου βγήκε. Το δεύτερο. Αυτό εδώ λες. Δεν ξέρω ποιο. Ξέρω αυτό. Το έχει ο κόρος με το δύο. Το ένα σεντιμήτρο χ προς χ. Ναι, το έχω. Ναι, Είναι 0 δια 0. Είναι τριγωνικό. Πάμε και κάνουμε. μου βγήκε ένα δεύτερο. Μία. Για να δούμε. Λοιπόν, πολλαπλασιάζουμε τη σχετική παράσταση. Άρα έρχεται κάτω και γίνεται ένα συν ρίζα, ένα συν μήτωνο χ. Και πάνω θα γίνει διαφορά τετραγώνων. Ένα μείον ένα μείον μήτωνο χ. Τα έχεις αυτά. Ναι. Ωραία. Θα γράφω λίγο γρήγορα εδώ πέρα. Δεν θα κάνω τόσο αναλυτικά. Αυτό Α, είναι το όχι, μείον εντάξει. μήτωνο χ. Το ξεχωρίζω για να φαίνεται καλύτερα. Και εδώ είναι το ένα συν ρίζα, ένα συν μήτωνο χ. Ωραία. Αυτό κάνει ένα με το μείον μπροστά μείον ένα και αυτό κάνει ένα δεύτερο. Δεν έχω βάλει ένα πλήρη. Μείον ένα δεύτερο. Βακτηρίζει. Μμ. Ωραία. Όλα τα άλλα βγαίνουν τα αποτελέσματα. Στο 3 ή στο β, το κάναμε, να σας δείξω λίγο το β, εδώ. Ωραία. Είναι 0. Διαιρέσατε πάνω κάτω με το χ. Μπορείς να βγάλεις και κοινό παράγοντα του χ, αν θέλεις. Πάνω και κάτω το χ και κοιτάξτε τι θα γίνει. Θα γίνει χ μείον η μήτων χ προς χ εμφανίστηκε το γνωστό τριγωνομετρικό όριο συν 5 και από κάτω έχουμε 2χ συν 3 η μήτων χ προς χ μείον 2. Ή διαιρούμε πάνω κάτω με το χ ή βγάζουμε κοινό παράγοντα πάνω κάτω το χ. Και μας μένει πάνω μείον 1 συν 5 και από κάτω μας μένει 3 επί 1 μείον 2. 4 είναι αποτέλεσμα.
Εντάξει, παιδιά. Ωραία. Πάμε 49. Το πιο δύσκολο στη 49 είναι το πρώτο. Ναι. Αυτό είναι το πιο δύσκολο. Όλα τα άλλα. Δεν έχεις καν. Ωραία. Κοιτάξτε λιγάκι ποιο είναι το πρόβλημα στη 49. Το πρώτο. Όριο. Τι είναι μηδέν. Ένα μείον συνημήτων 2 χ. Προσχή τετράδων. Ωραία. Αν πάτε και κάνετε αυτό εδώ, μην το γράψετε, το σπάσετε το χ, πάει ένα από εδώ και ένα από εδώ, το βλέπετε εδώ. Και πάω να φτιάξω το γνωστό τριγωνομετρικό όριο εδώ δίπλα, να πολλαπλασιάσω κάτω με το 2 και πάνω με το 2. Το κάνω έτσι. Τι πρόβλημα έχω εδώ? Το πρόβλημα που έχω εδώ είναι ότι αυτό εδώ πέρα πάει στο 0, αυτό είναι στο 2. Απλά το 1 δια χ είναι συν ή πλην άπειρο. Θα το μάθετε σε λίγα μαθήματα. Και αυτό εδώ θα μάθουμε ότι είναι προσδιοριστική μορφή. Όπως έχουμε προσδιορίσει τη μορφή το 0 δια 0 και δεν πάμε να βάλουμε 0, έτσι και το 0 επί άπειρο δεν πάμε να βάλουμε 0. Επειδή 0 επί οτιδήποτε κάνει 0, 0 επί άπειρο δεν ξέρουμε τι κάνει, είναι απροσδιόριστο. Θα μάθουμε να το προσδιορίσουμε. Να, εδώ μαθαίνουμε να κάνουμε πώς να το προσδιορίσουμε. Το έχει λύσει κανένας? Στράτο? Όχι. Γιατί? Όχι. Πολλαπλασιάζουμε τη συστηλή παράσταση, παιδιά, το αριθμητή. Για ποιο λόγο το κάνουμε αυτό? Για να το δείτε για ποιο λόγο το κάνουμε. Για να μην πηγαίνει δεκά. Όχι. Ο λόγο που πολλαπλασιάζουμε τη συστηλική παράσταση είναι για να βγει η διαφορά του τραβάντος στον αριθμητή και να βγει ημίτονο. Ένα μείον συνημήτωνο τετράγωνο του 2χ προς χ τετράγωνο επί 1 και συνημήτωνο 2χ. Άρα θα γίνει η μήτωνο τετράγωνο χ, μήτωνο τετράγωνο του 2χ, sorry, αυτό δεν ήταν την στιγμή, προς χ τετράγωνο επί 1 και συνημήτωνο 2χ. Ωραία. Να το κάνω όσο μπορώ πιο αναλυτικά εδώ, να μην μπερδευτείτε. Θα το σπάσω σε δύο κλάσματα αυτό. Αυτό με αυτό και αυτό με αυτό δύο φορές και περισσεύει το 1 προς 1 και στην μήτωνα 2χ. Οπότε σε αυτό το σημείο πολλαπλασιάζω εδώ πάνω κάτω με το 2 για να φτιάξω το ημίτονο 2χ προς 2χ. Πολλαπλασιάζω και εδώ με το 2 για να φτιάξω και εδώ το ημίτονο 2χ προς 2χ. Και τι έγινε τώρα εδώ? 2 επί 1, 2 επί 1, επί 1 δεύτερο. Ούτε πώς γίνεται ένα όριο έχει δύο διαφορετικές λύσεις. Δεν έχει δύο διαφορετικές λύσεις, αλλά απλά έχει με τον έναν τρόπο καταλήγει σε απροσδιόριστη μορφή, με τον άλλο τρόπο βρίσκεις που πηγαίνει. Το 0 επί άπειρο δεν είναι λύση, είναι απροσδιόριστη μορφή. Δηλαδή αυτό που σημαίνει. Αυτό σημαίνει αυτό που λέει η λέξη. Απροσδιόριστη μορφή, αν το πας εκεί. Πρέπει να πας κάπως αλλιώς για να το προσδιορίσεις. Είναι αυτή η παράσταση. Και όλα τα 0 δια 0, εδώ είναι 0 δια 0. Είναι απροσδιόριστη μορφή. Αν αντικαταστήσεις όπου έχει το 0, καταλήγεις 0 προς 0. Είναι απροσδιόριστη μορφή. Δεν ξέρεις που πάει. Βρήκαμε που πάει αυτό. Βλέπεις πώς βρήκαμε που πάει. Ναι, Στο μείον ένα δεύτερο. Εδώ είναι προσδιοριστη μορφή. Βρήκαμε που πάει. Στο 2. ναι, αυτό δεν είναι 0, είναι 0. Όχι, δεν είναι. Το δεν είναι 0 δια 0. Το τελευταίο είναι. Το τελευταίο είναι δύσκολο να. Το τελευταίο είναι δύσκολο. Κάνει. Ε, Τι δεν κάνει. τι κάνει? 0. Χ. 0, 0. Κάτσε να δούμε τι κάνει. Λοιπόν, στην 50 είχαμε κάνει καμία. Είχαμε κάνει το πρώτο. Ή τίποτα, τίποτα, Σε. Κανένα. Κανένα. Λοιπόν, επιλέγω εγώ μερικά.
Για παράδειγμα, το δεύτερο που δεν βγήκε στο Γιάννη. Χ πίνει στο π, ένα και συνημήτων ο χ, και από κάτω είναι χ μείον π. Είναι 0 δια 0. Όταν το χ δεν δίνει στο 0, πηγαίνουμε και θέτουμε, έτσι πηγαίνω εδώ και θέτω, τι θέσατε, Q ή πλην χ. Το χ πλην π. Χ πλην π. Ή το π πλην χ ή το χ πλην π. Ωραία. Άρα εδώ πέρα θα έχουμε όριο το u τίνει στο 0, γιατί άμα βάλουμε όπου χ το π εδώ, έτσι στη θέση του χ βάλουμε το π, βγαίνει 0. Και αλλάζουμε τα πάντα και φέρνουμε τα χ και έχουμε μόνο u. Δηλαδή, αν αποβολήσετε ως προς χ, θα είναι π και u. Δεν είναι π και u. Ωραία, από κάτω είναι u. Εδώ θέλει λίγο β λυκείου, αναγωγή στο πρώτο τεταρτημόριο. Σε ποιο τεταρτημόριο είναι το π και u? Τρίτο, δεν είναι? Άρα δεν θα είναι στην ημί των μείον στην ημί των u. Από αναγωγή στο πρώτο τεταρτημόριο. Εδώ παίρνει το γνωστό τριγωνομετρικό. Ένα μείον στην ημί των u προς u, όταν το u τίνει στο 0, κάνει 0. Α, τότε είναι στο 3. Το 3. Το Οκ. 4. Πάμε στο 3. Ωραία. Το χ τίνει στο 1. Το χ τίνει στο 1. Από τη στιγμή που δεν τίνει στο 0 και είναι 0 δια 0 και χ τίνει στο 1, πηγαίνουμε και θέτουμε. Θέτω u το χ μείον 1 ή το 1 μείον χ. Δεν μας πολύ ενδιαφέρει. Το ίδιο είναι. Ή χ πλην 1 ή 1 πλην χ. Και κάνω την κατάσταση. Όταν το χ τίνει στο 1, το u τίνει στο 0. Στη θέση του χ, αν λύσετε εδώ ως προς χ, θα είναι το u και 1 και πηγαίνω και το βάζω εδώ. Εδώ. Και έχουμε ημίτονο π, ο u και 1. Άρα έχουμε εδώ πέρα 1 μείον u τετράγωνο, μείον 2u, μείον 1, και από κάτω έχουμε ημίτονο PQ συν P. Θα ήταν ένα πλην χ. 1 πλην χ τετράγωνο σε πάνω, Ναι, οπότε ένα πλην χ είναι ένα. Α, όταν έχεις διαφορά τετραγώνων. Ε? Ναι, οπότε. Δεν είναι λίγο περισσότερο βλέξιμο. Βάλε στη θέση του χ το χ και ένα και κάνει ταυτότητα, ό,τι θες κάτι. Εντάξει, δεν είναι. Τόσο θέμα αυτό. Ό,τι και να κάνεις όμως θα πρέπει να είναι το ίδιο. Εδώ κάτω είναι π και κάτι. Π και κάτι σε ποιο τετάρτημο είμαστε, από β λυκείου. Τρίτο. Τρίτο. Άρα το ημίτονο του π συν π μας κάνει μείον ημίτονο π. Είναι αρνητικό το ημίτονο στο τρίτο. Άρα εδώ πέρα θα είναι μείον ημίτονο π. Πάνω μας έχει μείνει αυτό εκεί που μπορούμε να βάλουμε κοινό παράγοντα το μείον u, θα γίνει u συν 2. Οκ. Και θα διαρρέσουμε άλλο κάτω με τι. Για να φτιάξω το γνωστό τριγωνομετρικό όριο. Μάλλον εδώ θέλω να έχω ημίτονο PU προς PU. Άρα θα διαρρέσουμε PU πάνω κάτω. Έτσι δεν είναι? Διαιρώ με PU αριθμητική παρανομαστή. Το U με το U φεύγει εδώ. Άρα τι μας έμεινε τώρα? Πάνω μας έμεινε 2 προς π και κάτω μας έμεινε 1. Θέλει αιτιολόγηση αυτό, αλλά εντάξει, τώρα το πετάμε με τιμή. Τόσο λέει 2 προς π. 2 προς π.
Ωραία. Αν σωστά το θα κάνει. Ή όχι. Τώρα και με διαφορά τετραγώνων γίνεται. Διαφορά τετραγώνων, τι κάνει. Τι γίνεται και με διαφορά τετραγώνων. Το γιου γιατί μετά είναι το 0. Το γιου γιατί είναι στο 0, όταν το χ είναι στο 1, και πάλι σε εδώ 1, 1 μείον 1, 0. Άρα το γιου είναι στο 0. Λοιπόν, τι λέει το κριτήριο παρεμβολής. Λοιπόν, πολύ πολύ σημαντικό. Δεν είναι απόκριση, γιατί είναι κάτι αυτονόητο, θα το δείτε. Πέφτει πολλές φορές ο ορισμός. Τι λέει το κριτήριο παρεμβολής. Στις 55 κυβερνήσεις. Θα τη ζούμε, ναι. Απλά να ξέρετε ότι το τελευταίο καιρό πέφτουν πάρα πολύ σαν θεωρία στις Πανελλήνιες. Τι λέει το θεώρημα ρόλων, τι λέει το θεώρημα Βολγάνου, τι λέει το κριτήριο παρεμβολής. Είναι σαν να θέλουμε να εξηγήσετε τα θεωρήματα, έτσι, και πρέπει να βρείτε τον ορισμό. Το κριτήριο παρεμβολής λέει το εξής, ότι αν μια συνάρτηση F είναι εγκλωβισμένη, είναι εδώ ανάμεσα στη C και στην H, παρεμβάλλεται η F ανάμεσα στην C και στην H. Γι' αυτό και λέγεται κριτήριο παρεμβολής. Αυτό το πράγμα εδώ ισχύει για κάθε χ κοντά στο χ0. Αν ισχύει για κάθε χ κοντά στο χ0 και ισχύει και το δεύτερο που σας γράφω εδώ, αν το όριο της C για χ που είναι στο χ0 κάνει λάμδα και το όριο της H το χ που είναι στο χ0 κάνει και αυτό λάμδα, τότε λέει το κριτήριο παρεμβολής ότι το όριο της F για χ που είναι στο χ0 κάνει και αυτό λάμδα. Αναγκαστικά. Αν σας κάνω ένα σχηματάκι να καταλάβουμε λιγάκι τι λέει, να δείτε πόσο αυτονόητο είναι αυτό. Λοιπόν, πες ότι έχουμε μια γραφική παράσταση εδώ, αυτή εδώ είναι η F, αυτή είναι η H και αυτή εδώ κάτω είναι η μικρότερη που είναι η Z. Το χ0 που μας ενδιαφέρει, ας πούμε ότι είναι εδώ. Εδώ. Κοντά στο χ0, να το, σε μια περιοχή κοντά στο χ0, τι συμβαίνει, η μπλε είναι ανάμεσα στην κόκκινη και στην πράσινη. Βέβαια, εγώ το έκανα σε όλο το άλλο. Δεν είναι ανάμεσα. Κοιτάξτε όμως λιγάκι τι μπορώ να πω. Αν το όριο, εδώ, το όριο της κόκκινης, όταν το χ πλησιάζει στο χ0, είναι το λάμδα 1. Δηλαδή αυτό εδώ είναι το λάμδα 1. Το βλέπετε. Και αν το όριο της πράσινης, της G, όταν το χ πλησιάζει στο χ0, είναι το λάμδα 2. Αυτό εδώ το όριο. Να. Τότε λέει το κριτήριο. Αν αυτά εδώ είναι ίσα, αν το λάμδα 1 είναι ίσο με το λάμδα 2, το λέει εδώ, το βλέπετε. Αν δηλαδή το όριο της κόκκινης και της πράσινης, αυτά τα δύο όρια, αυτό και αυτό, είναι ίσα, τότε τι θα συμβαίνει. Αναγκαστικά εκεί θα την έχουν κάνει σάντουιτς την μπλε και σχεδόν θα κουμπάει μία πάνω στην άλλη. Αν το λάμδα 1 και το λάμδα 2 είναι ίσα, τότε αναγκαστικά και το όριο της F αναγκαστικά θα είναι ίδιο με αυτό εδώ και με αυτό εδώ. Οπότε πρέπει να είναι ήδη επιχειρήν ένα και το λόγο δηλαδή να κάνει ένα και το λόγο δεν να κάνει. Θα πρέπει αυτή η αριθμή να είναι ίδια. Δηλαδή, αν συμβαίνει αυτό, τώρα, αν συμβαίνει το πρώτο και δεν συμβαίνει το δεύτερο, δεν θα είναι το όρο τη ίδιο μεγάλα, έτσι. Αν όμως συμβαίνει και το πρώτο και το δεύτερο, τότε αναγκαστικά και το όριο τη F θα είναι ίδιο με τα όρια τη Z και τη H. Πού χρησιμοποιούμε αυτό το πραγματάκι που πέφτει πολύ πολύ συχνά στις Πανελλήνιες, να ξέρετε το κριτήριο μεταβολής. Πέφτει πάρα πολύ συχνά σε άσκηση. Να σας δείξω μια απλή παράδειγμα.
Ωραία, να σας βάλω ένα όριο, να βρείτε εδώ το όριο 2χ επί μήτωνο 4 προς χ, όταν το χ είναι στο 0. Θα σας δείξω υπάρχουν δύο τρόποι να τη λύνουμε αυτή και οι δύο βέβαια καταλήγουν σε κριτήριο παρεμβολής. Αν δείτε τη μεθοδολογία που γράψαμε χθε, θυμάστε τι είχαμε γράψει στο ΙΔ, στην τέταρτη περίπτωση. Είχαμε πει ότι όταν το χ τίνει στο χ0 και έχουμε ημίτονο α δια 0 ή συνημίτονο α δια 0, τότε εφαρμόζουμε κριτήριο παρεμβολής. Αυτό είχαμε γράψει. Ωραία. Μόλις τελειώσετε να γράφετε, να το παρακολουθήσετε λίγο, γιατί στην αρχή φαίνεται λίγο δύσκολο. Μετά είναι κάτι αυτονόητο και το κάνουμε συνέχεια, για να δείτε πώς θα το κάνουμε. Έχουμε, κοιτάξτε εδώ. Ημίτονο αριθμός δια 0. Πρέπει να κάνουμε κριτήριο παρεμβολής, πάντα. Μετά θα μάθουμε ότι ο αριθμός δια 0 πάει στο άπειρο, έτσι. Εδώ πέρα τα περισσότερα βοηθήματα, να ξέρετε, γράφουν ότι αυτή εδώ είναι μια κατηγορία μηδενική συνάθεση και πει φραγμένη. Φραγμένη. Γιατί το γράφουν τα περισσότερα βοηθήματα αυτό? Γιατί εδώ πέρα μπροστά θα έχετε κάτι, θα έχετε μια ποσότητα που θα πηγαίνει στο 0, όντως το 2 έχει πηγαίνει στο 0, επειδή το έχει είναι 0, και εδώ είναι μια φραγμένη συνάθεση. Είναι φραγμένη συνάρτηση γιατί το ημίτονο δεν μπορεί να πάει πάνω από το 1, αλλά ούτε μπορεί να πάει κάτω και από το πλην 1. Εντάξει, είναι φραγμένη η συνάρτηση αυτή. Έχει μέγιστο και ελάχιστο το 1 και το πλην 1. Κοιτάξτε τη μεθοδολογία που κάνουμε. Παρακολουθήστε και λίγο και το γράφετε μετά, να το συνηθίσετε λιγάκι. Παίρνω το απόλυτο αυτή εδώ τη ποσότητα. Το απόλυτο αυτού εδώ. Και από ιδιότητε απολύτων μπορώ να το σπάσω σε δύο απόλυτα. Το βλέπετε εδώ. Ωραία. Για να κάνουμε μια παρένθεση τώρα εδώ. Το ημίτονο 4 προς χ είπαμε ότι είναι μια συνάρτηση φραγμένη ανάμεσα στο μείον 1 και στο 1. Συμφωνούμε. Το απόλυτο του ημιτόνου 4 προς χ του μηδενός. θα είναι σίγουρα θετικό και θα είναι μικρότερο του 1. Έτσι δεν είναι? Η μεγαλύτερη ποσότητα που μπορεί να πάρει το ημίτονο, το απόλυτο ημίτονο 4 προς χ δεν είναι το 1. Αν δηλαδή εγώ πάω εδώ και αντικαταστήσω το ημίτονο, το απόλυτο ημίτονο 4 προς χ με το 1, που είναι το μεγαλύτερο που μπορεί να πάρει. Το δεξιά δεν θα είναι μεγαλύτερο ίσο από το αριστερό, από αυτό. Αυτό δεν θα είναι μεγαλύτερο από αυτό. Ναι. Συμφωνούμε μέχρι εδώ. Στράτο. Ναι. Ωραία. Άρα, κοιτάξτε τώρα τι κάνει. Αυτή η διαδικασία είναι στάνταρ που κάνουμε. Παίρνουμε το απόλυτο και επειδή είναι γινόμενο, πάντα δεν είναι γινόμενο, θα το πάμε σε δύο και θα αντικαθιστούμε με τη μεγαλύτερη τιμή που είναι το 1 και θα μεγαλώνει. Αν πάρετε το πρώτο με το τελευταίο, και το γράψετε εδώ, και το γράψουμε εδώ και είναι μικρότερο ίσο το απόλυτο 2χ, τότε μπορώ να πάω να εφαρμόσω την ιδιότητα από την πρώτη λυκείου με τα απόλυτα, που έλεγε ότι το απόλυτο του χ, που θα είναι μικρότερο ίσο του θ, εννοείται το θ να είναι θετικός αριθμός, αυτό μας κάνει ότι το χ είναι ανάμεσα στο μείον θ και στο θ. Το θ είναι όλο το απόλυτο 2χ και το χ είναι αυτό που είναι εδώ μέσα. Συμφωνούμε? Άρα είναι σαν να έχει απόλυτο χ μικρότερο ρίσκο του θ, που το θ είναι όλο το απόλυτο 2χ. Άρα, αν εφαρμόσετε την ιδιότητα, τη διπλανή, αυτό εγκλωβίζεται ανάμεσα στο απόλυτο 2χ και στο απόλυτο του μείον 2χ. Κοιτάξτε τι καταφέραμε. Καταφέραμε να φτιάξουμε αυτό. Να εγκλωβίσουμε την F, στο οποίο είναι εδώ, ανάμεσα σε δύο συναρτήσεις. Σε αυτή και σε αυτή. Αν τώρα αυτά τα όρια, το απόλυτο 2χ, γιατί είναι στο 0, αυτό μας κάνει 0, και το απόλυτο του μείον 2χ εδώ κάνει και αυτό 0, από τη στιγμή που κάνουν ίδιο αυτά εδώ, τι θα πω? Θα πω ότι από κριτήριο παρεμβολής, το όριο του 2χ επί μήτωνο 4 προς χ, όταν το χ είναι στο 0, κάνει 0. Φαίνεται λίγο παράξενο, λίγο δύσκολο, αλλά επειδή το ίδιο πράγμα κάνουμε συνέχεια, θα δείτε ότι δεν είναι πολύ πολύ δύσκολο.
Κάτι άλλο που θέλω να σας πω. Για να μπορέσετε να εφαρμόσετε αυτή τη διαδικασία και στο τέλος το όριο να υπάρχει, θα πρέπει όντως να είναι μηδενική επιφραγμένη. Αν δεν είναι π και είναι συν, τότε δεν ισχύει. Εντάξει, θα δούμε τι κάνουμε στις τέτοιες περιπτώσεις. Ωραία, για γράψτε το αυτό, να κάνουμε μερικά παραδείγματα. Το τώρα που σας έγραψα στον πίνακα λύνεται με δύο τρόπους. Εσείς λύστε το με τον τρόπο που κάναμε λίγο πριν, και εγώ θα το λύσω και με τον άλλο. Και τι μάγα. Και θα σας δείξω είναι πολύ πιο γρήγορος και πολύ πιο εύκολος, αλλά κοιτάξτε. Ξεκινάμε επειδή εδώ πέρα το ημίτονο του έδαφος και τετράγωνο είναι ανάμεσα στο μείον 1 και στο 1, κατευθείαν πολλαπλασιάζω με ρίζα αρχή που είναι πάντα θετικό. Αν ξέρετε το πρόσημο των εδώ μπροστά, τότε μπορείς να πολλαπλασιάσεις. Τα προηγούμενα δεν μπορούσα να πολλαπλασιάσω, δεν ήξερα το πρόσημο. Και βλέπετε πως εμπλόκεται με μία. Δεν φεύγει το απόλυτο. Φεύγει το απόλυτο. Δεν πήρα απολύτω, είναι δεύτερο τρόπο. Ναι. Ένα άλλο τρόπο να επιλογήσει ανάμεσα σε δύο είναι αυτό. Απλά πρέπει να ξέρει το πρόσημο για να μπορεί να το κάνει. Καταλαβέ. Αυτό κάνει μηδέν. Αυτό εδώ κάνει μηδέν. Οπότε από κριτήριο παρεμβολή το όριο ρίζα χ επί μήτωνο 1 προς χ τετράγωνο έχει τίνει στο μηδέν, κάνει μηδέν. Αυτό. Μεγαλύτερο ίσο του μηδέν. Προσοχή. Ζάχη, ναι. Εύκολο. Θα είναι μεγαλύτερο ίσο το μηδέν χωρίς αρχή. Δεν το λες τώρα, εδώ, εδώ, Αριστερά, στο κεφάλι. το φινεπάγγεται. Το ρίζα έχει ένα μεγαλύτερο ίσο, ναι, δεν μας πειράζει, ναι. Έτσι κι αλλιώς το έχει τίνει στο μηδέν, δεν θα γίνει ποτέ μηδέν. Άρα είναι καθαρά θετικό, αλλά και μεγαλύτερο ίσο να βάλω εντάξει. Το έχει τίνει στο μηδέν, πλησιάζει στο. Και σίγουρα πλησιάζει στο μηδέν από τις μεγαλύτερες τιμές, γιατί αριστερά, αν το βάλετε, δεν γνωρίζετε το ριζάκι. Άρα πιο σωστό ήταν το ριζάκι θετικό που έβαλα, αλλά και μεγαλύτερο ίσο να πάρω το ίδιο πράγμα. Ωραία. Να λύσουμε τα δύσκολα που είχατε αυτά, τα 55-57, το 50, το 50 το τελευταίο υποστράτος. Και έχω μόνο μία τελευταία κατηγορία να σας πω θεωρία. Μία άσκηση και μία θεωρία για να τα τελειώσουμε όλα αυτά εδώ. Όχι. Καλύτερα να τα τελειώσουμε όλα και μετά να τα κάνουμε αυτά τα δύσκολα. Εσάς σας βγήκε το 55 και το 57, στράτο βγήκαν αυτά. Δεν είναι πέντε λίγο δύσκολα, αλλά είναι και τα δύο δύσκολα. Θα τα δούμε τώρα. Να, αυτό το κατάλαβα ακριβώς. Ειδικά στην πόλη του 57. Μμ. Γίνεται αυτό δύσκολο.
Θα το δούμε, θα το δούμε. Λοιπόν, κάτσε να τα τελειώσουμε όλα και όταν είναι και ο Έκτορας μαζί μας θα τα κάνουμε όλα μαζί. Ρωτήσω γι' αυτό πήγαμε στο. Να πούμε σε ένα σημείο. Προσπαθείς να εγκλωβίσεις αυτήν εδώ τη συνάρτηση μεταξύ δύο συναρτήσεων. Ένας τρόπος είναι με τα απόλυτα, αυτό που σας έδειξα. Το Α, άσχηση. άστα, θα τη δούμε, ρε. 57 λεπτά τώρα. Γιατί άμα δεν φτάνει σωστά, να προσπαθήσω. Θα τη δούμε τώρα. Θα σου δώσω εγώ μια βοήθεια στο τέλος. Λοιπόν, γράφουμε μια τελευταία θεωρία. Όρια και πράξεις. Λοιπόν, αν τα όρια αυτά εδώ είναι και 0 λάμπα και όριο της τσέρ και η στο χ0 είναι μη. Υπάρχουν. Τότε υπάρχουν. Καλώς είναι. Σε λίγο. Άμα θες έλα εδώ τώρα, δεν είναι πρόβλημα. Αν τα όρια. Με τι ώρα. Με το κάνεις εδώ. Ωραία. Να κάνεις. Λοιπόν, αν τα όρια αυτά εδώ πέρα υπάρχουν, τότε υπάρχουν όλα τα όρια των πράξεων, δηλαδή το f συν z, αν πάμε να πάρουμε το όριο του f συν z, έχουμε γράψει αυτά. Τα έχουμε γράψει αυτά. Ναι, αυτός. Όντως. Δεν βοηθάω λίγο αυτό. Απλά δεν θα με γράψει σαν ιδιότητα. Ναι, σαν ιδιότητες. Α, τέλεια. Δεν σας είπα. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Άμα τα έχουμε γράψει αυτά, μην γράψετε τίποτα στην τελευταία κατηγορία. Είναι η έννοια κατηγορία. Εξηγήσω αυτά εδώ γιατί τα είχαμε γράψει τότε. Λοιπόν, η τελευταία κατηγορία που μου φαίνεται ότι είναι η έκτη, τσεκάρετε το και θες να δείτε αν είναι αυτή. Λοιπόν, έκτη κατηγορία. Λοιπόν, όρια με βοηθητική συνάρτηση. Όρια με βοηθητική συνάρτηση. Ωραία. Για να δείτε λιγάκι τώρα εδώ κάτι. Ας πάρουμε την άσκηση 59, που είναι μια εύκολη άσκηση, στη σελίδα 35, και σας λέει το εξής αυτή εδώ, ότι αν το όριο αυτής εδώ, της f, μείον χ στην τρίτη, συν χ, μείον 1, για χ τίνει στο 2, κάνει μείον 1, να βρείτε το όριο της f. Όταν το χ είναι το 2. Ωραία. Οκ, εγώ θα σας γράψω το λάθος τρόπο και τον σωστό τρόπο. Θέλω να μου πείτε όμως γιατί είναι λάθος αυτός ο τρόπος εδώ. Αν πάω και κάνω το εξής. Ωραία, εδώ θα γίνει όριο σε και τι είναι 2, συν, εδώ που σου κάνει, κάνει μείον 8, συν 2 μείον 1, ίσο με μείον 1. Εδώ μας κάνει μείον 9, μείον 7, συν 7, 6. Αν τα πάτε δεξιά από εδώ, κάνει μείον 7, ίσο με μείον 1. Άρα το όριο της F, η αρχή είναι στο 2, που μας κάνει 7 μείον 1, 6. Το αποτέλεσμα είναι σωστό, αλλά θα σας το κόψουν όλο, δεν θα πάρετε καμία ομάδα. Γιατί? Για ποιο λόγο αυτός ο τρόπος είναι λάθος. Ξέρουμε αν υπάρχει όριο. Δεν ξέρουμε αν υπάρχει το όριο της F. Μόνο όταν υπάρχει το όριο της F μπορώ να το σπάσω σε λίμα αυτού και λίμα αυτού. Τώρα θα μου πεις, αφού μου ζητάς να το βρω, δεν είναι εδώ να μην υπάρχει. Υπάρχει περίπτωση να μην υπάρχει. Εντάξει. Άρα λίμα αυτού σε λίμα. Γι' αυτό και δεν κάνουμε ποτέ πράξεις με τα όρια, γιατί δεν ξέρουμε αν υπάρχουν. Σε τέτοιες περιπτώσεις, τι κάνουμε. Πάμε και χρησιμοποιούμε μια βοηθητική συνάρτηση,
θέτω μία συνάρτηση J, όλο αυτό εδώ το μέσα, F μείον χ στην τρίτη, συν χ μείον 1, όπου το λύνουν το όριο της J για χ τίνει στο 2 κάνει μείον 1, άρα θέτουμε όλο αυτό το πράγμα εκεί πέρα J και το όριο της J κάνει μείον 1. Σε τι μας βοηθάει τώρα η βοηθητική συνάρτηση? Μας βοηθάει να λύσουμε ως προσθέτει, γιατί δεν έχουμε λίμνο. Άρα το ευχ είναι ίσο με J του χ συν χ στην τρίτη μείον χ συν 1 και το όριο της F, το ψάχνω για χ είναι στο 2, ισούται με το όριο αυτού εδώ. Α, οπότε μπορούμε να βάλουμε όρια. Το όριο της F ή βάζουμε link και στα δύο μέλη, αυτό που ρωτάς, αν μπορούμε να πάρουμε link, μπορούμε να πάρουμε link, ή το πας ανάποδα. Το όριο της F αντικαθιστώ στη θέση της F το ίσο της. Δεν μπορώ να το κάνω. Ναι, αρκεί όμως το ξέρουμε ότι ισχύει, ότι υπάρχει το Όχι. Α, δεν χρειάζεται. Αυτό αυτά είναι ίσα, τότε και τα όρια τους θα είναι ίσα. Ναι. Ή πάρ' το ανάποδα. Το όριο της F για την 2 αντικαθιστάς στη θέση της F αυτό. Μπορείς να το κάνεις. Εδώ τώρα μπορώ να το σπάσω σε link της J και link αυτού, γιατί το link της J υπάρχει. Και το λίμα αυτού είναι πολυόρυθμο που υπάρχει. Άρα μπορώ να το πετάξω κατευθείαν ότι το link της J για την 2, θυμάμαι το στράτο που είπε χθε κάτι για, τα link, για το όριο το ημί των οχι διαχεί όταν το έχει στο 0 κάνει 1 και μου λες εσύ πώς χρησιμοποιώ. Είναι σαν να βάλω link σε link. Θυμάσαι που το είπες. Την πρώτη αντικατάσταση που έκανε αυτό είπες. Και σκέφτηκα, κοίτα να δεις τώρα εδώ, σκέφτηκε αυτό που θα του πω αύριο. Αυτό είναι. Εδώ το κάνω κατευθείαν. Το όριο της ΔΕ για την 2 κάνει μείον 1 και το όριο αυτό εδώ το αντικαθιστώ κατευθείαν ότι κάνει 8 μείον 2 συν 1. Αυτό κάνει 6. Ίδιο αποτέλεσμα, εδώ δεν παίρνει καμία μονάδα, εκεί τις παίρνει όλες. Εντάξει, γράψτε το, είναι εύκολο παραδειγματάκι. Έχει πάρα πολλές ασκήσεις με βοηθητική συνάρτηση. Πότε συνδυάζει και τα άλλα. Πότε συνδυάζει και τα άλλα. Συνδυάζει τα πάντα τώρα εδώ. Η βοηθητική συνάρτηση, οι ασκήσεις έχουν και οι μήτωνα και ρίδες και τα πάντα θα δεις τώρα. Αλλά πιστεύω ότι είναι δύσκολο τα απόλυτα. Όχι τόσο, γιατί είναι μία-δύο φορές που το κάναμε. Α, τα απόλυτα. Ναι. Όχι. Στην ίδια σελίδα, για να δείτε πώς μπλέκουν τώρα όλα μαζί, πάμε να κάνουμε την 62. Λοιπόν, 62. Είναι το όριο του χ επί ευχ συν χ τετράγωνο. Ωραία. Γιατί βγει στο 0, κάνει 1. Και σας λέει να βρείτε το όριο της F για αυτή την στο 0.
Πάμε. Έχουμε αλφαβητική συνάντηση εδώ. Το όριο δεν είναι στο 0, κάνει 1. Ωραία. Αν έχετε φτάσει εδώ, παίρνω και περιορισμό νυχή διάφορα το 0 και διαίρεση από το χ. Ωραία. Έχετε φτάσει και έχετε πάρει και λίγο. Ωραία. Τέλειο. Εδώ μου φαίνεται ότι μας βολεύει να το πάμε έτσι, να σπάσουμε σε χ ημίτονο 2 χ. Δεν ξέρω εσείς πώς το έχετε κάνει. Επί z το χ δια χ. Ναι. Έτσι το κάνατε. Ωραία. Και μάλλον το χ να το πάω μέσα στην παρένθεση εδώ. Δηλαδή να το πάω σε χ και ημίτονο 2 χ δια χ. Επί z του χ μείον χ. Και έχουμε και λέμε τώρα εδώ. Μέσα θα γίνει 1 συν ημίτονο του 2 χ προς χ. Επί z του χ μείον χ. Ωραία. Εδώ θα πάω και θα πολλαπλασιάσω πάνω κάτω με το 2 για να φτιάξω το γνωστό τριγωνομετρικό όριο αυτό εδώ. Ωραία. Και έχετε 1 συν 2 επί 1 επί το όριο της z που κάνει 1 μείον 0.